έχετε υπόψη σας πιθανές λύσεις ώστε τα μέσα μαζικής μεταφοράς να είναι οικονομικότερα και φιλικότερα προς το περιβάλλον? Ναι, νομίζω ότι υπάρχουν κάποιες λύσεις οι οποίες μπορούν να βρεθούν, είτε λεωφορεία να είναι υβριδικά, είτε να είναι με υγραεροκίνηση, έτσι ώστε να βελτιώσουμε και να είναι φιλικότερα προς το περιβάλλον. Αντιμετωπίζετε κάποιο πρόβλημα πρόσβασης στην καθημερινότητά σας στις δημόσιες υπηρεσίες? Αυτό νομίζω είναι από τα μεγαλύτερα προβλήματα που υπάρχουν αυτή τη στιγμή. Οι δημόσιες υπηρεσίες δεν έχουν ούτε ράμπες ούτε ασανσέρ. Δηλαδή, κάποιος να θέλει να πάει να κάνει κάποια δουλειά μόνος του, να μην χρειαστεί κάποιο άτομο, δεν μπορεί να μετακινηθεί. Είτε υπάρχουν σκάλες, είτε το ασανσέρ δεν λειτουργεί, είτε το ασανσέρ είναι μικρό. Και αυτό δημιουργεί μεγάλα προβλήματα κάποια άτομα τα οποία έχουν πρόβλημα κινητικά. Υπάρχουν χώροι στάθμευσης για άτομα με ειδικές ανάγκες? Αν ναι, χρησιμοποιούνται αποκλειστικά από άτομα με ειδικές ανάγκες? Νομίζω στην κέντρο του Λαγκαδά δεν υπάρχει, ό,τι ξέρω. Και πρέπει να γίνουν οπωσδήποτε χώροι στάθμευσης. Και το μεγαλύτερο πρόβλημα είναι να μην παρκάρουν άνθρωποι που δεν έχουν κάποιο πρόβλημα. Να αφήνουν τα πάρκινγκ ανοιχτά, μακάρι να μην υπάρχει κανένας άνθρωπος με πρόβλημα, αλλά εφόσον υπάρχει πρέπει να είναι τα πάρκινγκ ανοιχτά να μπορούν να παρκάρουν. Υπάρχει κατάλληλη πρόσβαση σε μαγαζιά, παραδείγματος χάρη καφετέρειες, ταβέρνες, σούπερ μάρκετ και εκκλησίες για άτομα με ειδικές ανάγκες? Δεύτερο μεγάλο πρόβλημα, όχι, δεν υπάρχει. Πας σε μια καφετέρια να πιεις καφέ και δεν έχει πρώτα ράμπα. Κάποιος πρέπει να σε βοηθήσει για να πεις μέσα στο μαγαζί. Σε εκκλησίες, κανονικά έπρεπε όλες οι εκκλησίες να υπάρχουν ράμπες. Να πάει να εκκλησιαστεί κάποιος που έχει πρόβλημα. Κάποιος που έχει πρόβλημα δεν χρειάζεται ένα άτομο να έχει δίπλα του. Μπορεί να πάει και μόνος του. Να εκκλησιαστεί, να πιει καφέ, να πάει σε μια ταβέρνα, να πάει σε ένα θέατρο, οπουδήποτε. Υπάρχει ελεύθερος χώρος στα πεζοδρόμια έτσι ώστε η μετακίνηση στα άτομα με ειδικές ανάγκες να γίνεται πιο εύκολη? Όχι, δεν υπάρχει χώρος. Ειδικά το καλοκαίρι που υπάρχουν πάρα πολλά τραπέζια έξω από καφετέριες, από μαγαζιά, τα οποία δεν μπορείς να περάσεις. Και έχει αρκετό κόσμο και προσπαθείς να περάσεις με δυσκολία. Υπάρχουν κατάλληλες εγκαταστάσεις για την πρόσβασή σας στις πολυκατοικίες? Όχι, δεν υπάρχουν. Τώρα ίσως κάποια τελευταία χρόνια πάει κάτι να φτιαχτεί, αλλά δεν υπάρχουν. Είναι αυτό που είπαμε, ή υπάρχουν σκαλοπάτια, ή υπάρχει μικρό ασανσέρ, ή δεν υπάρχει και καθόλου. Και αυτό είναι πρόβλημα. Και ήθελα ακόμα να συμπληρώσω ότι στο εξωτερικό που πήγα το 1993 για την προηγούμενη ερώτηση, ότι παντού, μα παντού, από το πιο μικρό μέχρι το πιο μεγάλο μαγαζί υπάρχουν ράμπες. Και έχω δει άτομα πάνω σε κρεβάτια που πήγαν ερώτες και βγαίνουν οι άνθρωποι, πηγαίναν στο σούπερ μάρκετ, πηγαίναν για καφέ, πηγαίναν παντού χωρίς να υπάρχει κανένα πρόβλημα. Και δεν υπάρχει αυτή η νοοτροπία όπως εδώ θα βγει κάποιος και θα τον δούνε με μάτι τι πρόβλημα έχει ή θα πέσει το μάτι του επάνω. Υπάρχει παντού, είναι προσπελάσιμα. Εδώ δεν υπάρχουν. Ευχαριστούμε πολύ για τη συνέντευξη. Να είστε καλά.